Είμαι και εγώ Πούστης, ο μεγαλύτερος από όλους. Και τώρα θα χέσω όλο τον κόσμο. Όλο! Ναι, και εσάς και το σπίτι σας και το αγαπημένο του κουκουέ. Γιατί κουμούνια ίσον σαπούνια. Πιο δυνατά χοντρέ. Μπλίκι μπλίκι. Ναι, μπλίκι μπλίκι, αλλιώς θα φέρω την παπαρίγα να σου δείξει τη μασχάλη που είναι θα το μουσι. Χουτρου, μπλίκι. Γεια, για την Ελλάδα ρε γαμώτο. Φασίστε. Με το φελέκι σου. Ο δικός. Ψηλά τελειώσει το τραγούδι. Τα φιστίκια. Και τα κολόχαρτα. Κοιτάξτε, ένα UFO. Μην κοιτάτε. Αλαλα, φιστίκια. Γαμημένα UFO της ΚΝΕ. Τραγουδίστε, δεν θα πέσει παντόφλα. Στα βάκια. Σκαριόλης θα διπλώσει το σεντόνι. Τι σκάτα της πασουδαφικής είστε. Τέλειωσε το βίντεο. Γάμω τα κομμούνια. Πούστιδες. Γάμω τον προσελτισμό σας, καριόλιδες. Γάμω τη φάση. Μπε, μαλακισμένος.